Κάθε φορά που στέλνουμε ένα email, που κάνουμε μια ηλεκτρονική αγορά, που συνδεόμαστε στα social media, υπάρχει μια σιωπηλή, αρχαία δύναμη που προστατεύει τα δεδομένα μας. Είναι μια δύναμη που γεννήθηκε, θα λέγαμε, στην αυγή των μαθηματικών αιώνες ολόκληρους, πριν καν εφευρεθεί ο ηλεκτρισμός, πόσο μάλλον το διαδίκτυο. Σε αυτήν εδώ την ανάλυση θα αποκαλύψουμε αυτούς τους αφανείς ήρωες. Ετοιμαστείτε λοιπόν να εξερευνήσουμε τον πραγματικά προσδόκητο κόσμο των πρώτων αριθμών, που είναι οι θεμελιώδεις και τελικά οι αιώνιοι θύλακες της ψηφιακής μας ζωής. Έχει αναρωτηθεί ποτέ κανείς τι ακριβώς εμποδίζει κάποιον να υποκλέψει τον αριθμό μιας πιστωτικής κάρτας όταν ψωνίζει online? Ή τι είναι αυτό που διασφαλίζει ότι ένα προσωπικό μήνυμα θα διαβαστεί μόνο από τον παραλήπτη του? Λοιπόν, η απάντηση δεν κρύβεται σε κάποια φουτουριστική τεχνολογία του μόλις βγήκε από τη Silicon Valley. Αντίθετα, βρίσκεται σε μια μαθηματική έννοια τόσο παλιά που οι πυραμίδες ήταν ήδη αρχές όταν αυτή μελετήθηκε συστηματικά για πρώτη φορά. Ναι, η ασφάλεια ολόκληρου του διαδικτύου, από τις τραπεζικές συναλλαγές και τα ιατρικά μας αρχεία μέχρι τα μυστικά της εθνικής ασφάλειας, βασίζεται στους πρώτους αριθμούς. Αυτοί οι θεμελιώδεις, οι αδιέρετοι και, η αλήθεια είναι, συχνά μυστηριώδεις αριθμοί αποτελούν τη ραχοκοκαλιά της σύγχρονης κρυπτογραφίας. Είναι μια από τις πιο όμορφες ηρωνίες της επιστήμης, αν το σκεφτεί κανείς. Η τεχνολογία του αύριο προστατεύεται από τη σοφία του πιο αρχαίου παρελθόντος. Ας δούμε πώς ακριβώς συνέβη αυτό το απίστευτο πάντρεμα. Εντάξει, ας βουτήξουμε λοιπόν στα βαθιά. Πώς αυτοί οι αρχαίοι, οι καθαρά θεωρητικοί αριθμοί μεταμορφώθηκαν στα κλειδιά που ασφαλίζουν ολόκληρο το σύγχρονο ψηφιακό μας βασίλειο. Η ιστορία τους είναι ένα συναρπαστικό ταξίδι, από την απόλυτη θεωρητική περιέργεια στην απόλυτη πρακτική αναγκαιότητα. Για περισσότερα από 2.000 χρόνια, από την αρχαία Ελλάδα μέχρι τα μέσα του 20ου αιώνα, οι πρώτοι αριθμοί ήταν απλώς μια μαθηματική περιέργεια. Ένα πνευματικό παιχνίδι για τους μεγαλύτερους στοχαστές. Οι μαθηματικοί τους μελετούσαν από καθαρή αγάπη για την αναζήτηση της αλήθειας και της ομορφιάς που κρύβουν οι αριθμοί, χωρίς να φαντάζονται ούτε για μια στιγμή ότι κάποτε αυτοί οι αριθμοί θα γίνονταν η βάση της παγκόσμιας επικοινωνίας. Ήταν το απόλυτο παράδειγμα της γνώσης για τη γνώση. Ένα πεδίο τόσο αγνό που πολλοί πίστευαν ότι δεν θα μπορούσε ποτέ να μολυνθεί από καμία πρακτική εφαρμογή. Η διαδρομή ήταν πραγματικά μακρά και γεμάτη λαμπρές στιγμές. Γύρω στο 300 π.Χ. ο Ευκλήδης στην Αλεξάνδρεια, με μια από τις πιο κομψές αποδείξεις στην ιστορία των μαθηματικών, έδειξε ότι οι πρώτοι αριθμοί δεν τελειώνουν ποτέ. Αιώνες αργότερα, γίγαντες της σκέψης όπως ο Πιέρ ντε Φερμά και ο Λέοναρντ Όιλερ αποκάλυψαν βαθύτερες και πιο περίπλοκες ιδιότητές τους. Αλλά για όλο αυτό το τεράστιο χρονικό διάστημα παρέμεναν στο βασίλειο της θεωρίας. Το παιχνίδι άλλαξε ριζικά μόλις πριν από περίπου 50 χρόνια στην καρδιά της ψηφιακής επανάστασης, τη δεκαετία του 1970. Και εδώ ακριβώς είναι η κρίσιμη στιγμή. Τη δεκαετία του 70, τρεις ερευνητές, οι Ριβέστ, Σίμιρ και Άντλεμαν, συνειδητοποίησαν κάτι επαναστατικό. Ότι μια πολύ συγκεκριμένη ιδιότητα των πρώτων αριθμών μπορούσε να δημιουργήσει ένα νέο, ριζοσπαστικό είδος κρυπτογράφησης, την κρυπτογραφία δημοσίου κλειδιού. Αυτή η ανακάλυψη δεν ήταν απλώς μια μικρή βελτίωση. Όχι. Ήταν μια τεκτονική αλλαγή που ουσιαστικά έκανε το ασφαλές διαδίκτυο, όπως το ξέρουμε σήμερα, δυνατό. Για να καταλάβουμε όμως πώς ακριβώς λειτουργούν αυτές οι πανίσχυρες ψηφιακές κλειδαριές, πρέπει πρώτα να κατανοήσουμε τη φύση του υλικού από το οποίο είναι φτιαγμένες. Πρέπει να επιστρέψουμε στα βασικά και να απαντήσουμε στο πιο θεμελιώδες ερώτημα. Τι ακριβώς είναι ένας πρώτος αριθμός? Ο ορισμός είναι εκπληκτικά απλός, αλλά οι συνέπειες του είναι απέραντες. Ένας πρώτος αριθμός, λοιπόν, είναι ένας αριθμός που διαιρείται ακριβώς μόνο με τον εαυτό του και με το 1. Σκεφτείτε το 7. Μπορεί να διαιρεθεί μόνο με το 7 και το 1? Τίποτα άλλο. Το ίδιο ισχύει για το 2, το 3, το 5, το 11, το 13, το 17 και ούτω καθεξής. Είναι, θα λέγαμε, οι μοναχικοί, οι αδιέρετοι πρωταγωνιστές του κόσμου των αριθμών. Απλά δεν μπορούν να σπάσουν σε μικρότερα κομμάτια μέσω πολλαπλασιασμού. Όλοι οι άλλοι αριθμοί που είναι μεγαλύτεροι του 1 και που δεν είναι πρώτοι ονομάζονται σύνθετοι. Γιατί? Επειδή ακριβώς συντίθενται από τον πολλαπλασιασμό άλλων μικρότερων αριθμών. Πάρτε για παράδειγμα το 12. Δεν είναι πρώτος γιατί μπορεί να γραφτεί ως 2x6 ή ως 3x4. Είναι στην ουσία κατασκευασμένος από μικρότερα δομικά στοιχεία. Κάθε σύνθετος αριθμός είναι κατά κάποιο τρόπο το αποτέλεσμα μιας συνεργασίας μεταξύ άλλων αριθμών. Τώρα,
Εδώ υπάρχει μια ερώτηση που απασχολεί πολλούς και είναι πραγματικά ενδιαφέρουσα. Γιατί ο αριθμός 1 δεν θεωρείται πρώτος? Η απάντηση έχει να κάνει με τη μοναδικότητα, μια έννοια κλειδί στα μαθηματικά. Βλέπετε, αν το 1 ήταν πρώτος, τότε η ανάλυση ενός αριθμού σε πρώτους παράγοντες θα έχανε τη μοναδικότητά της. Θα μπορούσαμε να γράψουμε το 15 ως 3 επί 5, αλλά και ως 1 επί 3 επί 5 ή ως 1 επί 1 επί 3 επί 5 και ούτω καθεψής, κυριολεκτικά επάπειρον. Εξαιρώντας το 1, διασφαλίζουμε κάτι θεμελιώδες, ότι κάθε αριθμός έχει μία και μοναδική συνταγή από πρώτους αριθμούς. Ένα μοναδικό δακτυλικό αποτύπωμα. Αυτή είναι ίσως η πιο ισχυρή αναλογία για να κατανοήσει κανείς τους πρώτους αριθμούς. Όπως ακριβώς ολόκληρη η ύλη στο σύμπαν είναι φτιαγμένη από έναν πεπερασμένο αριθμό ατομικών στοιχείων, αυτά που βλέπουμε στον περιοδικό πίνακα, έτσι και όλοι οι ακέραιοι αριθμοί μπορούν να κατασκευαστούν πολλαπλασιάζοντας πρώτους αριθμούς. Είναι τα θεμελιώδη σωματίδια των μαθηματικών, τα αδιέρετα κομμάτια από τα οποία χτίζεται ολόκληρη η αριθμητική. Και αυτή η πανίσχυρη αναλογία επισημοποιείται σε ένα από τα πιο σημαντικά θεωρήματα των μαθηματικών, με ένα όνομα που πραγματικά αρμόζει στη σημασία του, τα θεμελιώδες θεωρήματα της αριθμητικής. Τι μας λέει αυτό? Μας λέει ότι το DNA κάθε αριθμού αποτελείται από ένα μοναδικό σύνολο πρώτων παραγόντων. Το 15 είναι πάντα και μόνο 3 επί 5. Το 77 είναι πάντα και μόνο 7 επί 11. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Αυτή η απόλυτη και αδιαπραγμάτευτη μοναδικότητα είναι το κλειδί για τα πάντα. Ας μεταφερθούμε τώρα πίσω στον χρόνο, σε μια εποχή που δεν υπήρχαν ούτε καν υπολογιστές τσέπης, για να δούμε πώς οι αρχαίοι μαθηματικοί ξεκίνησαν αυτό το μεγάλο κυνήγι, προσπαθώντας να εντοπίσουν και να κατανοήσουν αυτούς τους τόσο ιδιαίτερους και φευγαλαίους αριθμούς. Χωρίς υπολογιστές, χωρίς αριθμομηχανές, πώς μπορούσε κάποιος στην αρχαία Αλεξάνδρεια να ξεχωρίσει τους πρώτους από τους σύνθετους μέσα σε χιλιάδες αριθμούς? Η πρόκληση ήταν τεράστια, αλλά η μέθοδος που επινόησαν ήταν εκπληκτικά έξυπνη, οπτική και, τελικά, πολύ αποτελεσματική. Αυτή η κομψή μέθοδος ονομάζεται το κόσκινο του Ερατοσθένη, από τον Έλληνα μαθηματικό που τη συνέλαβε. Ας το φανταστούμε σαν ένα πραγματικό κόσκινο. Ξεκινάμε με όλους τους αριθμούς γραμμένους σε έναν πίνακα. Κυκλώνουμε τον πρώτο αριθμό, το 2, και μετά διαγράφουμε μεθοδικά όλα τα πολλαπλάσια του. Το 4, το 6, το 8, το 10. Μετά παίρνουμε τον επόμενο που έμεινε αδιάγραπτος, το 3. Τον κυκλώνουμε και διαγράφουμε όλα τα δικά του πολλαπλάσια. Το 6 που είναι ήδη γραμμένο, το 9, το 12, το 15. Συνεχίζουμε έτσι. Και οι αριθμοί που θα μείνουν στο τέλος, αυτοί που δεν έπεσαν ποτέ από το κόσκινο, είναι οι πρώτοι. Μια απλή αλλά πανίσχυρη ιδέα. Αφού λοιπόν βρήκαν έναν τρόπο να τους εντοπίζουν, το επόμενο, μεγάλο και βαθύ ερώτημα, ήταν φυσικό να προκύψει. Αν συνεχίζαμε να μετράμε προς το άπειρο, θα φτάναμε κάποτε σε ένα σημείο όπου δεν θα υπήρχαν άλλοι πρώτοι αριθμοί, θα τελείωναν κάποτε αυτά τα δομικά στοιχεία. Ήταν η πρώτη ένα πεπερασμένο σύνολο θησαυρών ή μια ανεξάντλητη πηγή? Η απάντηση ήρθε από τον Ευκλήδη και ήταν πραγματικά συγκλονιστική, αλλάζοντας για πάντα την κατανόησή μας για τους αριθμούς. Όχι, δεν τελειώνουν ποτέ. Υπάρχουν άπειροι πρώτοι αριθμοί. Αυτό σημαίνει ότι όσο μεγάλος κι αν είναι ένας πρώτος αριθμός που θα βρούμε, υπάρχει πάντα ένας ακόμη μεγαλύτερος που περιμένει κάπου εκεί έξω να ανακαλυφθεί. Το κυνήγι δεν έχει τέλος. Είναι μια αέναη αναζήτηση στα βάθη του απείρου. Και τώρα είναι ώρα να επιστρέψουμε στο παρόν. Να συνδέσουμε την αρχαία θεωρία με την εφαρμογή που άλλαξε τον κόσμο. Πώς ακριβώς χρησιμοποιούμε αυτούς τους άπειρους, αδιέρετους αριθμούς για να δημιουργήσουμε τις πιο ισχυρές ψηφιακές κλειδαριές που έχει επινοήσει ποτέ η ανθρωπότητα? Η ιδέα πίσω από την κρυπτογραφία RSA είναι πανέξυπνη γιατί βασίζεται σε μια απλή ασυμμετρία. Είναι πανεύκολο για έναν υπολογιστή να πάρει δύο γιγαντίους πρώτους αριθμούς, ας πούμε με 200 ψηφία ο καθένας, και να τους πολλαπλασιάσει. Η πράξη αυτή διαρκεί κλάσματα του δευτερολέπτου. Το αποτέλεσμα, ένας τεράστιος σύνθετος αριθμός, είναι το δημόσιο κλειδί. Μπορούμε να το δώσουμε σε όλο τον κόσμο. Αλλά, αν κάποιος πάρει αυτόν τον τεράστιο αριθμό γινόμενο και προσπαθήσει να κάνει το αντίστροφο, να βρει δηλαδή τους δύο αρχικούς πρώτους που τον δημιουργήσανε, που αυτό είναι το ιδιωτικό κλειδί, αυτή η διαδικασία είναι απίστευτα μα απίστευτα δύσκολη. Είναι μια μονόδρομη μαθηματική πράξη. Είναι σαν να ανακατεύεις δύο σπάνια χρώματα μπογιάς για να φτιάξεις μια μοναδική απόχρωση. Η ανάμεξη είναι εύκολη, αλλά αν κάποιος δώσει την τελική απόχρωση, το να βρεθούν οι ακριβείς αρχικές ποσότητες των δύο χρωμάτων είναι πρακτικά δυνατό. Και όταν λέμε τεράστιους αριθμούς, το εννοούμε κυριολεκτικά.
Αυτό που βλέπουμε τώρα είναι ο αριθμός των ψηφίων του M825993, ενός από τους μεγαλύτερους γνωστούς πρώτους αριθμούς. Σχεδόν 25 εκατομμύρια ψηφία. Είναι ένας αριθμός τόσο μεγάλος που θα χρειαζόταν μια ολόκληρη βιβλιοθήκη για να το γράψουμε σε χαρτί. Οι αριθμοί που χρησιμοποιούνται στην κρυπτογραφία δεν είναι τόσο μεγάλοι βέβαια, αλλά έχουν εκατοντάδες ψηφία, αρκετά ώστε η παραγοντοποίησή τους να απαιτεί από τους ισχυρότερους υπερυπολογιστές του πλανήτη χρόνο μεγαλύτερο από την ηλικία του σύμπαντος. Το παράδοξο είναι ότι, παρόλο που τους μελετάμε για χιλιετίες και τους χρησιμοποιούμε για να θεμελιώσουμε την ψηφιακή μας κοινωνία, οι πρώτοι αριθμοί εξακολουθούν να κρύβουν βαθιά μυστήρια. Ας ρίξουμε μια ματιά σε μερικούς από τους πιο διάσημους άλυτους γρίφους που βασανίζουν τα μυαλά των μαθηματικών για αιώνες ολόκληρους. Το εκπληκτικό με αυτά τα ερωτήματα είναι το πόσο απλά είναι στη διατύπωσή τους, αλλά κανείς δεν έχει καταφέρει να τα αποδείξει. Η εικασία του Goldbach, πάρτε έναν οποιονδήποτε ζυγό αριθμό, ας πούμε το 100, μπορεί να γραφτεί ως 3 συν 97, όπου και οι δύο είναι πρώτοι. Φαίνεται να ισχύει για κάθε αριθμό που έχει ελεγχθεί, αλλά απόδειξη δεν υπάρχει. Η εικασία των διδήμων πρώτων, ζευγάρια όπως το 17 και το 19 ή το 41 και το 43, φαίνεται ότι εμφανίζονται για πάντα, αλλά κανείς δεν το έχει αποδείξει. Και βέβαια η υπόθεση του Ρίμαν, ίσως το πιο διάσημο άλυτο πρόβλημα στα μαθηματικά, που αν λυθεί θα αποκαλύψει βαθιές αλήθειες για το πώς ακριβώς κατανέμονται οι πρώτοι αριθμοί στην ατέλειωτη ακολουθία τους. Το αρχαίο κυνήγι λοιπόν συνεχίζεται, αλλά με τα σύγχρονα εργαλεία δεν είναι πλέον υπόθεση μεμονωμένων μαθηματικών με ένα κομμάτι πάπυρο, αλλά μια παγκόσμια συνεργατική προσπάθεια. Προγράμματα όπως το GIMPs επιτρέπουν σε οποιονδήποτε έχει έναν υπολογιστή να συνεισφέρει στην αναζήτηση νέων, τεράστιων πρώτων αριθμών, χρησιμοποιώντας τη συλλογική υπολογιστική ισχύ χιλιάδων εθελοντών από όλο τον κόσμο. Έτσι, από απλά δομικά στοιχεία των αριθμών, οι πρώτοι μεταμορφώθηκαν στους σιωπηλούς φύλακες των ψηφιακών μας μυστικών. Παραμένουν όμως γεμάτοι γρίφους, συνδέοντας την αρχαία περιέργεια με τη σύγχρονη τεχνολογία και τα βαθύτερα ερωτήματα των μαθηματικών. Και το τελικό σημείο που πρέπει να κρατήσουμε είναι αυτό. Οι πιο απλές ιδέες, όπως ένας αριθμός που διαιρείται μόνο με τον εαυτό του, μπορούν να κρύβουν τα πιο σύνθετα μυστικά και τις πιο ισχυρές εφαρμογές. Και ίσως μόλις έχουμε αρχίσει να ξύνουμε την επιφάνεια του τι έχουν να μας πούν αυτοί οι αριθμοί για τη δομή του ίδιου του σύμπαντος.